Για πρώτη φορά θεματική ενότητα για το aviation, για την αεροπορία, η οποία κατέδειξε το πλήθος των δραστηριοτήτων στην περιφέρειά μας. Δεν θα σας μιλήσω για σχολή μηχανικών αεροπορίας, θα σας μιλήσω για μια εταιρεία η οποία πιθανόν να έχει μέλλον με το αεροδρόμιο, το οποίο θα πρέπει να ξεκινήσουμε το αεροδρόμιο το μεγάλο, χωρίς να παραγνωρίζουμε και τις δυνατότητες του μικρού. Μια εταιρεία η οποία φτιάχνει τα τεχνικά εγχειρίδια για τροποποιήσεις αεροσκαφών, φερειπίν ένα Boeing και ένα Airbus, από επιβατικό σε μεταφορικό. Πού θα μπουν οι ενισχύσεις, πού θα μπουν τα κέντρα βάρους. Αυτή η εταιρεία ελληνική έχει έδρα τη Γερμανία και το επιστημονικό δυναμικό στην Πάτρα. Τα λεφτά λοιπόν πέφτουν στην Πάτρα και το παραγόμενο προϊόν πουλιέται στο εξωτερικό. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν που φτιάχνουν αυτή τη δραστηριότητα ήρθαν να δουν στο Μεσολόγγιο. Τι να δουν? Να δουν την τροποποίηση ενός αεροσκάφους με βάση τα μάνιουαλ που έχουν. Τι είναι, βρε παιδιά, σαν τελικό προϊόν? Ναι, αλλά στο Μεσολόγγιο μπορούν να δουν μόνο ένα μικρό αεροπλάνο μέχρι 10, 15, 20 θέσεις. Αφού το ψάχνανε, εγώ τους είπα, βλέπουμε και το αεροδρόμιο του Αγρινίου που είναι μια υποδομή εδώ και είναι ανενεργός. Πέραν το ότι δεν προωθήθηκε προσπάθεια μελέτης βιωσιμότητας μιας αεροπορικής γραμμής κάργο να μεταφέρει προϊόντα. Άλλη ιστορία. Για να προχωρήσουμε. Πράγματι ο κύριος Φαρμάκης έχει υπογράψει επιστολή, την οποία δρομολογήσαμε μετά από ένα ΦΕΚ για τον αεροπορικό τουρισμό, τα 3 μικρά αεροδρόμια να γίνουν σημεία εισόδου-εξόδου από και προς την Ευρώπη. Είναι ένα δυναμικό, ενεργό δυναμικό, πάνω από 2 εκατομμύρια άτομα τα οποία θέλει να έρθει και τα εμποδίζουμε. Αυτό είναι μια άλλη συζήτηση που πρέπει να γίνει με τους ηθήνοντες. Είναι θέμα διαδικασιών. Οι υποδομές υπάρχουν, οι άνθρωποι υπάρχουν, η παγκόσμια χωροταξική διάταξη πάει, τα πολιτικά αεροπλάνα στα πολιτικά αεροδρόμια, τα πολεμικά στα πολεμικά και τη γενική αεροπορία που είναι τεράστιο δυναμικό και το μέλλον της ανθρωπότητας, αφού λειτουργούμε με τηλεκατευθυνόμενα και με drone, είναι τα μικρά αεροδρόμια. Αυτό εδώ. Έγινε το φόρουμ. Αποτέλεσμα είναι στα σκαριά και κυοφορείται με πρόταση του κυρίου Ζαΐμη, όταν άκουσε αυτό το πλούτο, ότι πέραν από τις τροποποιήσεις αεροσκαφών υπάρχουν εταιρείες, Κώστα κλείνω, σκούντα με κι εσύ. Είναι εταιρεία η οποία φτιάχνει τμήματα του Airbus, του Boeing, των αεροσκαφών, τμήματα εδώ στην περιφέρεια και φτιάχνει τμήματα δορυφόρου που είναι στο διάστημα και εμείς δεν το γνωρίζουμε. Άρα ποια είναι η αναγκαιότητα ενός κατευθυντηρίου συντονιστικού οργάνου σε θεσμικό επίπεδο, σε επίπεδο περιφέρειας, να μην είναι έξω η περιφέρεια από αυτά και όλοι και οι εμπλεκόμενες περιοχές. Έχουν γίνει ήδη οι προτάσεις και αναμένεται εντός των προσεχών ημερών μια συνάντηση για να συζητηθεί το θεσμικό αυτό όργανο, το οποίο δεν ακυρώνει την αυτοτέλεια του κάθε οργανισμού, αλλά θα δώσει κατευθύνσεις και συντονισμό σε θεσμικό επίπεδο, να προβάλλουμε σε επίπεδο περιφέρειας αυτό που στερούμαστε σε εθνικό επίπεδο και είναι ανεπίτρεπτο. Γιατί προαναφέραμε και υποδομές υπάρχουν και άνθρωποι. Άρα λοιπόν κυοφορείται ένα aviation cluster που θα κάνει αυτές τις προσπάθειες. Και κάτι άλλο, το τελευταίο που αφορά την περιοχή σας. Είσαστε πρικισμένοι, έχετε ένα μικρό αεροδρόμιο και ένα μεγάλο. Ελπίζω ότι τις επόμενες μέρες θα υπάρχουν θεσμικά όργανα ραντεβού για τουλάχιστον να παραθέσουμε εμείς αυτά τα στοιχεία. Δηλαδή εργαζόμαστε, γιατί άμα καθόμαστε σπίτι, συγγνώμη, δεν ξέρω τι παθαίνεις Κώστα εσύ, εγώ έχω πρόβλημα από την κυρία Αφροδίτη, καταπιέζουμε. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Δεν είναι τυχαίο που τον έχουμε βάλει μπροστά, είναι πρωτοπόρος στο project αυτό. Έτσι ακριβώς. Έρχονται νεότεροι καλύτερα. Φέτος είχαμε μια συνάντηση με τον Δήμαρχο Αμφιλοχίας για τον Εμπεσό να κάνουμε έναν αγώνα. Έναν αγώνα αλεξιπτώτου πλαγιάς. Είμαστε σύμφωνοι, έχουν γίνει όλες τις διαδικασίες από εμάς, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου. Ο Δήμαρχος είναι θετικός να γίνει αυτός ο αγώνας. Αυτός ο αγώνας έχει ένα χαρακτηριστικό. Είναι αφιερωμένος στον Ιωακήμ το Σκόντρα, ο οποίος δεν είναι μαζί μας. Μία Μαΐου λοιπόν θα ξεκινήσει αυτός ο αγώνας, είναι τετραήμερο, ο κυρίως αγώνας είναι 2 μέρες. Θα ονοματοδοτήσουμε την πίστα στο χώρο εκεί με το όνομα του Ιωακήμ Σκόντρα.
Είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε για αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος επί σειρά ετών ήταν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Αρβιλέησης Αγρινίου, εκπαιδευτής, ένας άνθρωπος που στηριχτήκαμε πάνω του και έβγαζε και τους αγώνες της πέρας, ένας πρωτοπόρος, ο οποίος δυστυχώς δεν τον έχουμε κοντά μας. Ενός λεπτού σιγή για τη μνήμη του.